1η Απριλίου σήμερα, μέρα που γιορτάζει το έθνος, πάμε να αφιερώσουμε ένα τραγουδάκι που έγραψα σήμερα ειδικά για αυτήν την μέρα. Ξύπνησα και ήμουν στο 55. Ξύπνησε και μύριζε η λευτεριά. Βρήκα το βαγόρι ασπροντυμένο και μου έδειξε στα χέρια τα καρφιά. Και ήμουν στο 55. Ξύπνησε και μύριζε η λευτεριά. Βρήκα το βάγορι ασπροντυμένο και μου έδειξε στα χέρια τα καρφιά. Μια χώνη γεμάτη από λουλούδια, τα κελιά μυρίζουν εκκλησιά. Μια τελετή τους στην πατρίδα τα έβαλαν με τους πολλούς, δίδαξαν ιστορία στους μικρούς. Και αν ποτέ την πατρίδα μας προδώσουν, βρείτε τον τρόπο να έρθετε πίσω, να διδάξετε και πάλι ιστορία σε αυτούς που μας έλαχε να κυβερνούν. Παντού μυρίζει λευτεριά, 1η του Απρίλη σήμερα, και η σημαία κυματίζει και τον δρόμο δείχνει να ελευθερωθεί η Κύπρος και πάλι από τη σκλαβιά. Μυρίζει λευτεριά, μυρίζει λευτεριά, μυρίζει λευτεριά. Αυτό ήταν το τραγουδάκι. Χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά Κύπρος, την αγάπη μου ο Θεός μας.